Γεια σας λοιπόν! Σήμερα σας έχω ένα βίντεο στο οποίο θα κάνουμε ένα μακιγιάζ για το Αγίου Βαλεντίνου. Και λέω θα κάνουμε, γιατί όντως θα κάνουμε μαζί. Αυτό το βίντεο έχει ένα plot twist. Θα επιλέξετε εσείς το look και τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσω. Συγκεκριμένα τις προηγούμενες ημέρες τα Dust & Cream ανέβασαν διάφορα stories, όπου εκεί πέρα υπήρχαν poll και μπορούσατε κάθε φορά να ψηφίσετε. Θα τα δούμε λοιπόν τώρα όλα εδώ μαζί και θα δούμε και πώς θα βγει το τελικό μακιγιάζ. Δεν ξέρω τι θα βγει. Ψήφισα και εγώ. Ναι. Εδώ πέρα βρίσκονται τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσω. Αυτά που δεν ξέρω βασικά. Τα μυστικά προϊόντα. Θα τα ονομάσουμε έτσι. Οπότε αυτά, ξεκινάμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ψηφίσω κι εγώ. Τώρα θα δω τα stories για πρώτη φορά και τα poll. Οπότε ανυπομονώ. Για να δούμε. Η Κατερίνα Ωπ θέλει τη βοήθειά σου. Αποφάσισε τι προϊόντα θέλεις να χρησιμοποιήσεις στο επόμενο βίντεο της. Δεν ξέρει τι την περιμένει. Τι στυλ look να κάνει. Bold, Valentine's Date Night και Nude Romantic Coffee Date. Η αλήθεια είναι ότι για ραντεβού θα προτιμούσα κάτι πιο χαλαρό. Έτσι για καφέ, σινεμά, να μπορέσει να μιλήσει με τον άλλον. Ειδικά για πρώτο ραντεβού. Αλλά απ' την άλλη, θα ήθελα να κάνουμε ένα πιο έντονο μακιγιάζ, κάτι πιο ιδιαίτερο. Οπότε λέω να πω bold. 56% bold ως τώρα. Συμφωνούμε. Βέβαια τα stories ανέβηκαν πριν από 36 λεπτά, οπότε παίζει αυτό να αλλάξει σε 24 ώρες. Θα δείξει. Οπότε εδώ έχουμε 54% bold. Άρα πάμε για το πιο έντονο. Θα βάλουμε χρώμα. Και εγώ ήθελα να κάνω κάτι διαφορετικό και ιδιαίτερο, οπότε χαίρομαι πάρα πολύ. Θα ξεκινήσω με το primer. Θα βάλω το Moisture Up. Είναι ένα ενυδατικό primer, όμως δεν είναι καθόλου λιπαρό. Οπότε προετοιμάζουμε την επιδερμίδα για το foundation. Προχωράμε στο foundation. Θα βάλω το καινούριο, το Flawless. Είναι αυτό εδώ πέρα. Το συγκεκριμένο το δοκίμασα για πρώτη φορά στο βίντεο με το γιορτινό μακιγιάζ που σας έκανα. Και μ' άρεσε τόσο πολύ. Και τώρα θα το απλώσω με ένα πινέλο. Μ' αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο γιατί έχει μεσαία κάλυψη και είναι ακριβώς η κάλυψη που μου αρέσει. Είναι Your Skin But Better. I woke up like this. Και μ' αρέσει γιατί μπορείς και να το χτίσεις. Οπότε τώρα προσθέτω λίγο ακόμη. Γιατί είπαμε πάμε για bold look. Δείτε λίγο λάμψη. Wow. Perfect. Πάμε στο επόμενο βήμα. Concealer. Θα βάλω το Cushion Concealer. Χρησιμοποιώ δύο αποχρώσεις. Βάζω αρχικά την απόχρωση 2C που είναι πιο ανοιχτή απόχρωση. Και στη συνέχεια από πάνω βάζω το νούμερο 4. Λίγο εδώ στο κέντρο και το απλώνω. Που! Καλημέρα! Ξύπνησα ξαφνικά, κοιμήθηκα 8 ώρες και επέστρεψα, γεια σας! Είναι λίγο ανοιχτό, αλλά θα βάλουμε από πάνω πούδρα. Θα χρησιμοποιήσω αυτή εδώ πέρα τη matte πούδρα, από μέσα είναι έτσι. Είναι η καινούργια φόρμουλα που έχει βιταμίνη ε και χύλης με ελιάς. Αρχικά θα βάλω κάτω από τα μάτια. Να σετάρω εδώ πέρα την περιοχή. Βάζω και στο υπόλοιπο πρόσωπο. Κυρίως στο μέτωπο, στη μύτη, πηγούνι. Πάω να κάνω γρήγορα τα φρύδια και επιστρέφω για να πάμε στα μάτια και να δούμε τι ψηφίσατε. Αρχικά θα χτενίσω τα φρύδια μου με αυτό το σπούλι. Και θα χρησιμοποιήσω το Brow Pomade. Είναι μια πομάδα για τα φρύδια. Και μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι διάβροχο και γεμίζει πάρα πολύ καλά τα κενά στα φρύδια. Βάζω κυρίως εδώ πέρα και με όσο έχει απομείνει στο πινέλο πηγαίνω μπροστά και κάνω blend. Μιας που επιλέξατε bold look, πήγαμε με την πομάδα και είναι και πιο σταθερό σαν προϊόν. Αλλά εντάξει, δεν τα έκανα και πάρα πολύ έντονα. Το προσάρμοσα στα δικά μου δεδομένα. Και πάμε τώρα στα μάτια. Αρχικά θα βάλω το eye primer για να κρατήσουν περισσότερες σκιές και να έχουν καλύτερη απόδοση. Και λίγο στο μαλλί. Τέλεια. Εδώ πέρα στο κουτάκι μου έχουν και διάφορες loose σκιές. Τις έχω ξαναδοκιμάσει. Λέγονται loose eyeshadow. Είναι sparkling pigments. Έχουν μεταλλικό τελείωμα και έντονη λάμψη. Και μπορείτε είτε να τα βάλετε μόνα τους, είτε πάνω από μία σκιά απλά για να δώσετε λάμψη κάποια σημεία. Οπότε αρχικά θα χρησιμοποιήσω την απόχρωση 7. Είναι αυτό το τέλειο χάλκινο. Και απλά θα κάνω blend στην κόγχη. Παίρνω πολύ μικρή ποσότητα. Επειδή θα βάλουμε και eyeliner μετά, θέλω να κρατήσω σχετικά φυσικά τα μάτια πάνω. Μιας που ψηφίσατε bold, θέλω να βάλω λίγο χρώμα. Θα πάρω τώρα την απόχρωση 6, είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι πιο ανοιχτό από το προηγούμενο και θα πάω λίγο πιο πάνω για να κάνω blend το χρώμα, να μην έχουμε τόσο έντονες γραμμές και να δώσουμε και λάμψη. Θα βάλω και λίγο εδώ στο κόκαλο, σαν highlighter. Wow, blend, blend, blend. I like it. Τώρα θα πάρω ένα flat πινέλο και θα πάρω την απόχρωση 5. Είναι αυτό εδώ πέρα το λευκό που έχει χρυσές λάμψεις. Για να καθαρίσω λίγο το μάτι. Και τώρα θα πάρω το Fix and Stay και θα βρέξω λίγο το πινέλο. Το βουτάω μέσα στη loose σκιά. Και τώρα έχει δημιουργηθεί κάτι σαν πάστα, οπότε θα έχει πολύ πιο έντονη απόδοση σκιά. Βλέπετε διαφορά. Παίρνω και πάλι το blending πινέλο. Γιατί δεν το θέλω τόσο έντονο. Πάμε τώρα στο μολύβι.
Και για να δούμε τι ψηφίσατε. Ποιο μολύβι ματιών να βάλει? Brow Pencil, Plump Pencil. Α, οπότε έχουμε ένα καφέ μολύβι και ένα δαμασκινί. Μαλακή υφή, απαλώνουν το αποτέλεσμα. Μαλακή υφή, ένταση στο μάτι, έντονη απόδοση. Εφόσον είπαμε bold και θα το πάμε έτσι έντονο, πήγα να πω plump, το δαμασκινί δηλαδή. 68%. Τέλεια! Βλέπω εδώ πέρα στο κουτάκι, έχουμε το δαμασκινί. Ναι, το 68% επέλεξε το δαμασκινί. Θέλετε, χρώμα βλέπω. Είναι από τα Total Precision, Automatic Eyeliner λέει. Από τη μία πλευρά έχει το μολύβι, που είναι μηχανικό. Και από την άλλη έχει αυτό εδώ πέρα. Α, έχει και ξύστρα! Και έχει και αυτό το σφουγγαράκι, που μπορείς με αυτό να σβήσεις το μολύβι και να το κάνεις κάπως πιο smoky. Θα το βάλω στην υγρή γραμμή του ματιού και θα το κατεβάσω λίγο εδώ κάτω, αλλά κυρίως στο εξωτερικό, να δώσω λίγη ένταση από κάτω, με το σφουγγαράκι το μπλεντάρω. Θα πάρω και πάλι λίγο από το χάλκινο και θα το περάσω από κάτω. Και θα πάρω το νούμερο 5, το πιο ανοιχτό. Θα πάω από κάτω, αλλά εδώ μπροστά. Επειδή είναι πολύ μαλακό αυτό το μολύβι, γίνεται πολύ εύκολο blend. Και πάμε τώρα στο eyeliner. Τι είδους eyeliner να βάλει? Μαρκαδωράκι, creamy eyeliner. Λεπτό μαρκαδωράκι ακριβίας, αδιάβροχο, long lasting. Και το creamy eyeliner έχει κρεμώδη υφή, εύκολο blending, long lasting και αδιάβροχο. Το μαρκαδωράκι γενικά με βολεύει περισσότερο. Οπότε λέω να ψηφίσω μαρκαδωράκι. Και ελπίζω κι εσείς να ψηφίσατε αυτό. Το καλό που σας θέλω. 70%! Ισχυρή γνώμη. Ξέρετε, είστε στο μυαλό μου, ξέρετε τι. Πράγμα. Εντάξει, να μην χαίρομαι και πολύ βέβαια για τις 24 ώρες. Creamy eyeliner. Α, και μαρκαδωράκι. Έχει και τα δύο εδώ. Προσπαθούν να με ξεγελάσουν. Μισώ να δω στο poll τι βγήκε. Το 62% ψήφισε μαρκαδωράκι. Έχουμε αυτό εδώ πέρα το προϊόν. Deep liner. Παρόλο που είναι σε βαζάκι, αυτό δεν είναι πινέλο, είναι μαρκαδωράκι. Πάμε να κάνουμε ένα wing eyeliner λοιπόν. Έτοιμο και το eyeliner. Τα eyeliner όπως και τα φρύδια πάντα θα είναι αδερφάκια, ποτέ δεν θα είναι δίδυμα. Πάμε να δούμε μάσκαρα. Velvet Look και Last Show. Γιατί Velvet Look λέει βλεφαρίδες σαν ψεύτικες, έξτρα όγκο και μήκος, έντονο μαύρο χρώμα, βουρτσάκι με τρίχες. Γιατί Last Show για όγκο και διαχωρισμό βλεφαρίδων, έντονο μαύρο χρώμα, βουρτσάκι σιλικόνης. Η μάσκαρα έχει να κάνει και με το look. Δηλαδή, αν κάνουμε πιο έντονο look, θέλουμε και έντονες βλεφαρίδες. Απ' την άλλη, για πιο καθημερινό, μου αρέσει η μάσκαρα να διαχωρίζει τις βλεφαρίδες. Οπότε, μιας πως τώρα το bold επικρατεί, θα ψηφίσω τη Velvet Look. 70% και εδώ. Και για να δούμε την τελική σας ψήφο. Κέρδισε η Velvet Look με 64%. Είναι αυτή εδώ πέρα. Μ' αρέσει γιατί μπορείς να χτίσεις το αποτέλεσμα. Όσο περισσότερη μάσκαρα βάλεις, τόσο πιο έντονες θα γίνουν οι βλεφαρίδες. Και λίγη μάσκαρα στις κάτω βλεφαρίδες. Θα βάλω αυτό εδώ πέρα το ρουζ, που είναι σχετικά nude και είναι στην απόχρωση Soft Cocoa. Και πάμε στο highlighter. Θα πάρω αυτή την παλέτα για το πρόσωπο. Και θα πάρω αυτή εδώ πέρα την απόχρωση που είναι highlighter. Θα πάρω και λίγο από το Inner Glow, αυτό εδώ πέρα το Liquid Highlighter, για να βάλω εδώ στην εσωτερική γωνία. Τέλειο. Τι άλλο μας έμεινε, τελειώσαμε. Α, χείλη. Τώρα έχουμε κραγιόν, Creamy Nude Matte Bold. Για το Creamy Nude λέει, με βιταμίνη Ε, απαλή αίσθηση, λαμπερό αποτέλεσμα. Και για το Matte Bold Matte αποτέλεσμα, έντονη και πλούσια απόδοση χρώματος, long lasting. Θα επιλέξω το Creamy Nude. Γενικά μου αρέσουν τα πιο απαλά χρώματα στα χείλη. Και με ένα nude, you can never go wrong. 29. Α, εδώ πέρα Matte Bold. Εδώ πέρα τα χαλάσαμε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτά. Επιστρέφουμε στο βίντεο. Ανυπομονώ πάρα πολύ. Πάμε να δούμε τα τελικά αποτελέσματα και το τελικό μακιγιάζ. Κέρδισε το Matte Bold με 68%. Έχουμε λοιπόν αυτό εδώ πέρα το Velvet Matte Lipstick. Είναι στην απόχρωση 29. Είναι κραγιόν, αλλά μοιάζει με μολύβι. Πρώτα θα βάλω βέβαια αυτό το μολύβι χιλιών. Είναι στην απόχρωση Deep Red. Θα σχηματίσω το περίγραμμα. Άμα σας πω ότι και έτσι και το μου αρέσει πάρα πολύ. Πάμε όμως να βάλουμε το κραγιόν. Βολεύει πάρα πολύ που είναι έτσι σαν μολύβι. Δηλαδή και χωρίς περίγραμμα θα μπορούσα να το απλώσω πάρα πολύ εύκολα. Και είναι πάρα πολύ ματ και πάρα πολύ ωραίο. Θέλω να κάνω κάτι ακόμη. Θα πάρω αυτή εδώ πέρα τη σκιά και θα βάλω λίγο στο κέντρο των χιλιών. Τέλειο. Τώρα νομίζω ολοκληρώθηκε το μακιγιάζ. Βάζω και το Fix and Stay για να κλειδώσω το μακιγιάζ. Αυτά λοιπόν, αυτό είναι το μακιγιάζ που φτιάξαμε μαζί. Εσείς επιλέξατε κάποια από τα προϊόντα που χρησιμοποίησα. Θέλετε bold, το έχετε. Για βραδινή έξοδο έξτρα, το έχετε. Έχουμε λάμψεις, έχουμε eyeliner, κόκκινο κραγιόν, φλογερό. Αυτά λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε και εγγραφή στο κανάλι μου. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!